Συνάδελφοι, πρόεδροι τοπικών και μέλη των τοπικών συμβουλίων και αγαπητοί φίλοι, καλωσορίζω στη σχετική συνεδρίαση του απολογισμού. Όπως είπε και ο πρόεδρος, προβλέπεται από τον Καλλικράτη από τον νόμο 3463 του 2006 στις αρχές του έτους έως τον Ιούνιο να γίνει ο απολογισμός της χρονιάς που διανύσαμε. Όπως τα γνωρίζετε όλοι, ο απολογισμός στο Δήμο μας είναι η πρώτη φορά που γίνεται φέτος. Κρίνω ότι η διενέργεια του απολογισμού έχει πολλαπλά ωφέλη, όχι μόνο για την παράταξή μας, αλλά για όλο το Δήμο. Καταρχήν, είναι μια ευκαιρία να καταγράψουμε και εμείς τις δράσεις μας, αν ακολουθήσαμε το πρόγραμμα το οποίο είχαμε σχεδιάσει, τι παραλλαγές κάναμε, τι αποτελέσματα να φέρουμε, να έχουμε μετρήσιμα δεδομένα των αποτελεσμάτων. Πολύ σημαντικό επίσης να γίνει στοχοθεσία για τη χρονιά που έρχεται και να ακούσουμε τις παρατηρήσεις, τις παραλήψεις και οποιαδήποτε γνώμη μπορεί να συμβάλλει ως το καλό του Δήμου. Στα πλαίσια της υπεύθυνης τάσης, τις οποίες θέλουμε να τηρήσουμε απέναντι στους συνδυσμότες μας, αλλά και στο ρόλο που θέλουμε να προσδώσουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο, το οποίο δεν πρέπει να λειτουργεί μόνο ως ένα όργανο λήψης αποφάσεων και επικύρωσης των αποφάσεων, αλλά πρέπει να γίνεται και λογοδοσία με αυτά που συνέβησαν στο Δήμο. Πραγματοποιούμε αυτόν τον απολογισμό. Το Δημοτικό Συμβούλιο, για να καταγράψουμε κάποια δεδομένα, το 2015 είχε ιδιαίτερα ενεργό ρόλο. Πραγματοποίησε 19 συνεδριάσεις, στις οποίες έλαβε 268 αποφάσεις, ενώ και το 2014 συνεδρίασε 9 φορές και έλαβε 4 αποφάσεις. Σημαντικό ρόλο για τη λειτουργία του Δήμου και ένα συλλογικό όργανο αποφάσεων εκτός του Δημοτικού Συμβουλίου είναι και η Οικονομική Επιτροπή. Στην Οικονομική Επιτροπή έγιναν 34 φορές συνεδρίασε, ελήφθησαν 186 αποφάσεις. Η ποιότητα ζωής συνεδρίασε 8 φορές με 24 αποφάσεις. Πολλά θέματα των δημοτών μας, ζητήματα δεν έρχονται στο Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά ξέρετε, βγαίνουν στην Οικονομική Επιτροπή, στην οποία υπάρχουν μέλη της συμπολίτευσης και της αντιπολίτευσης και λαμβάνονται πολλές αποφάσεις. Και ομολογώ και θέλω να το τονίσω ότι οι περισσότερες αποφάσεις από αυτές που παίρνουν στην Οικονομική Επιτροπή, στο μέγεθός τους, στο σύνολό τους, είναι και ομόφωνες. Πράγμα το οποίο δείχνει ότι υπάρχει μια καλή συνεργασία και στην Οικονομική Επιτροπή και γίνονται οι δουλειές στις σωστές κατευθύνσεις έτσι όπως πρέπει. Το 2015 για μας ήταν η πρώτη χρονιά της Δημοτικής Αρχής, μια ιδιαίτερα δύσκολη χρονιά για το Δήμο μας. Απ' τη μία είχαμε να διαχειριστούμε προβλήματα που χρονίζανε και αδυναμίες που είχαμε διαπιστώσει βέβαια. Απ' την άλλη έχουμε περικοπές χρημάτων από τον κρατικό προϋπολογισμό, γνωστά είναι σε όλους σας. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε το καλοκαίρι τα capital controls με όλα τα ακόλουθα και στον ιδιωτικό τομέα, το οποίο έχει αντίκτυπο και στη λειτουργία του Δήμου. Είχαμε 3 συνεχόμενες εκλογικές διαδικασίες, 2 εκλογές και 1 δημοψήφισμα. Όλα αυτά να ξέρετε ότι λειτουργούν, το καταλαβαίνουμε όλοι, λειτουργούν αναστατικά στη λειτουργία του Δήμου. Είναι γνωστό σε όλους μας ότι η δημόσια διοίκηση με το που μυρίζεται τις εκλογές, προκυρήσουν τις εκλογές, κατεβάζουν τα μολύβια, νιώθουν ανασφαλείς αυτοί που έχουν τις θέσεις ευθύνης και στην κυβέρνηση και στα υπουργεία, με αποτέλεσμα πολλές υποθέσεις οι οποίες δρομολογούνται να αναστέλλονται, να αλλάζουν ο σχεδιασμό τους, τα προχωράμε με πολύ σύντομα βήματα, όχι με αυτά τον βηματισμό που είχαμε σχεδιάσει, τον βηματισμό που θα έπρεπε να είχαμε σαν πρώτη χρονιά. Η προσπάθειά μας επικεντρώνεται να βελτιώσουμε βέβαια τις υπηρεσίες που προσφέρουμε στο Δήμο, σίγουρα με λιγότερα χρήματα και εδώ πρέπει να τονίσουμε και με λιγότερο προσωπικό. Πολύ σημαντική είναι η συρρήκνωση του στελεχειακού δυναμικού που υπάρχει στο Δήμο. Επιφορτίζεται το υπάρχον δυναμικό με δουλειές παραπάνω από αυτές που έχει συνηθίσει, με αποτέλεσμα να υπάρχουν παραλήψεις, με αποτέλεσμα να υπάρχουν δυσκολίες. Πήγαμε καλά στο 2015. Μετρημένες κινήσεις είναι αυτές οι οποίες σχεδιάσαμε. Βέβαια, οι βασικές αρχές, όπως είχαμε προσχεθεί, και τη διαφάνεια και μηδενική ανοχή σε φαινόμενα κακοδιαχείρισης ή σε παραλήψεις σημαντικές. Το σχέδιο προγραμματισμός μας
Οι στόχοι μας έχουν όλοι μετρήσιμα αποτελέσματα. Θέλω να σημειώσω ότι παλεύουμε με ιδία μέσα ο Δήμος. Ο Δήμος έχει μια αυτοτελής διαχείριση και οικονομική, αλλά και στελεχειακή και εξοπλισμού εντός εισαγωγικών, χωρίς να υπάρχει και απαραίτητη στήριξη του κεντρικού κράτους. Όλοι θυμάστε την προηγούμενη χρονιά, αντί να επιχορηγηθούμε, μας καλέσανε να αποδώσουμε και αυτά που έχουμε στα ταμεία μας. Από την πρώτη στιγμή που παραλάβαμε, δεν θέλαμε να εκπληρώσουμε τις προσπάθειες που είχαν γίνει από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Προσπαθούμε να ολοκληρώσουμε τα έργα τα οποία ήταν σε εξέλιξη. Οποιασδήποτε μελέτες και προτάσεις υπήρχαν, τις αξιοποιήσαμε. Καμία δεν έμεινε αναξιοποιητή, τουλάχιστον στις ευκαιρίες που μας δόθηκαν. Δουλέψαμε πραγματικά με ένα πρόγραμμα το οποίο ήταν συντεταγμένο, μετρημένο όπως προστάζουν οι καιροί, με τα αποτελέσματα τα οποία θα διαπιστώσουμε και στο τέλος της συνεδρίασης, αλλά εκτιμώ και όλοι μας έχουμε στο μυαλό μας. Από τις πρώτες ενέργειες που κάναμε ως νέα διοίκηση ήταν να σταθούμε στο πλευρό των αγροτών και των κτηνοτρόφων. Όλοι γνωρίζουμε ότι η πρωτογενής τομέας παραγωγής στο Δήμο μας είναι το δυνατό χαρτί της τοπικής οικονομίας. Ήταν μια προεκλογική μας υπόσχεση ότι θα στηρίξουμε τον πρωτογενή τομέα και το πράξαμε με συγκεκριμένα πράγματα και πολύ σημαντικά. Ιδρύσαμε το Γραφείο Αγροτικής Ανάπτυξης, όπως σας αναλύσει και αργότερα ο αρμόδιος αντιδήμαρχος. Από τις πρώτες μέρες είχαμε να αντιμετωπίσουμε προβλήματα, θυμάστε, του κατοργικού πυρετού, οι οποίοι έπαιξαν τους κτηνοτρόφους και δημιούργησαν πολλά προβλήματα για τις ζημιές, οι οποίες ακόμη και σήμερα δεν έχουν ξεπεραστεί. Ήμασταν ο μοναδικός Δήμος που παλέψαμε και πήραμε την πιστοποίηση για τις δηλώσεις του ΩΣΔΕ, η οποία βοήθεια πολύ σημαντική για τους κτηνοτρόφους. Βρήκαν ανταπόκριση του Δήμου σε ένα πρόβλημα εντός εισαγωγικών, σε ένα ζήτημα το οποίο είχαν να αντιμετωπίσουν κάθε χρονιά. Σταθήκαμε δίπλα τους για τις δηλώσεις του ΩΣΔΕ και με μειωμένα τιμολόγια και με τις εξυπηρέτησεις που είχαν. Το πιο σημαντικό το Γραφείο Αγροτικής Ανάπτυξης είναι αυτό το οποίο δίνει τις κατευθύνσεις στους παραγωγούς. Οποιαδήποτε απορία έχουν οι παραγωγοί έρχονται είτε στο γραφείο του Υπουργείου είτε στο γραφείο στον ημιόροφο. Κάνουμε και εμείς τις κατευθύνσεις μας όσον αφορά στην έγκριση των αναγκαιών λειτουργίας της εγκατάστασης, τα οποία είναι απαραίτητα να γίνουν για τους κτηνοτρόφους και τους παραγωγούς μας. Πάρα πολύ σημαντικό σε έναν τομέα ο οποίος δεν έχει την υποστήριξη, την τεχνική, την πληροφόρηση για να ανταπεξέλθει στην νομοθεσία και στους νόμους οι οποίοι βγαίνουν κάθε χρόνο και αλλάζουν συνεχώς. Ευτυχώς βέβαια, το τελευταίο διάστημα αλλάζουν προς το καλύτερο, γίνεται και πιο ευέλικτο. Στον τομέα του περιβάλλοντος, αναλάβουμε μια σειρά πρωτοβουλειών, οι οποίοι έχουν να κάνουν την ανακύκλωση. Υπήρχε μια συμφωνία, μια σύμβαση λιμνάζουσα στο Δήμο, την οποία την ενεργοποιήσαμε. Προμηθευτήκαμε μπλε κάδους και ένα απορριμματοφόρο που το λειτουργούμε και έχει βγει σε λειτουργία, έχουν βγει πινακίδες του μαζί με το Δήμο Νικολάου Σκοφά, εκκρεμεί η κάρτα έκδοσης των οδηγών, πολύ σύντομα που θα προχωρήσει. Προμηθευτήκαμε καμπάνες, τις λεγόμενες καμπάνες στους κάδους για τα γυάλινα υλικά συσκευασίας και κάποιες για ηλεκτρονικές συσκευές, κάποιους χώρους συλλογής. Πολύ σημαντικό ότι κάναμε έναν ενιαίο κανονισμό καθαριότητας για όλο το Δήμο, ο οποίος στηρείται και τουλάχιστον υπάρχει πολιτική βούληση να τηρηθεί αυτός ο κανονισμός στα χρόνια που έρχονται και εκπονήσαμε το τοπικό σχέδιο διαχείρισης απορριμμάτων. Θα έχουμε πει πολλές φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο με νομοθεσία όσον αφορά τα απορρίμματα. Το 2015 έχει αλλάξει, έχουν γίνει πολλές μεταβολές. Η άλλη κυβέρνηση ήταν το 2014 με διαφορετικό προσανατολισμό. Το 2015 άλλαξε ο προσανατολισμός και οι στόχοι που έχει στη διαχείριση απορριμμάτων. Εκπονήσαμε το τοπικό σχέδιο διαχείρισης. Ήταν ολοκληρωμένο, το μελετήσαμε πάρα πολύ. Το παρουσιάσαμε και στο Δημοτικό Συμβούλιο. Είδαμε τους στόχους μας, βλέπουμε από εκεί μπορούμε να δούμε πώς ο Δήμος μπορεί να ωφεληθεί από τη διαχείριση των απορριμμάτων και των υλικών συσκευασίας. Ήδη προχωρήσαμε στην ανάθεση του
του κεντρικού πράσινου σημείου σήμερα από την Οικονομική Επιτροπή και την περιβαλλοντική αδειοδότηση ως πράσινου σημείου. Θα κάνει και το πρώτο που θα αδειοδοτηθεί. Ευκαιρίες δοθήσεις να πω για τη διαχείριση απορριμμάτων, ότι είναι μια δράση η οποία έχει κρύβει σημαντικές ευκαιρίες για το Δήμο μας. Υπάρχει ο σχεδιασμός, έχουμε τη συμμετοχή μας στον Περιφερειακό Φορέα Διαχείρισης Απορριμμάτων, όπου είμαστε μέσα στις εξελίξεις, στις αλλαγές της νομοθεσίας, στις ευκαιρίες που παρουσιάζονται και πολύ σημαντικό και το πώς θα αντιμετωπίσουν τα προβλήματα που παρουσιάζονται όσον αφορά τη διαχείριση απορριμμάτων. Παρόλο που ο εξοπλισμός μας, ο μηχανικός εξοπλισμός του Δήμου μας είναι παλαιωμένος και το στελεχικό δυναμικό και οι πάλι καθαριότητες πολλές φορές δεν παίρνουν και τις άδειες που δικαιούνται. Είμαστε σε καλό επίπεδο όσον αφορά την αποκομιδή. Και βέβαια υπάρχουν πάρα πολλά περιθώρια βελτίωσης. Παρουσιάζονται τις ευκαιρίες στη νέα προγραμματική περίοδο. Ο ΕΣΔΑ, ο Διεθνός Σχέδιο Διαχείρισης Απορριμμάτων, έχει πολλές κατευθύνσεις όσον αφορά την ανακύκλωση, αλλά και τη διαχείριση των απορριμμάτων, των ιδίων απορριμμάτων, το δικό μας δηλαδή, αλλά και υπάρχει ένας σχεδιασμός σαν μεγάλη διαχειριστική κοινότητα, σαν νομός και σαν περιφέρεια. Όλα αυτά είμαστε πρέπει να τα δούμε και να τα εκμεταλλευτούμε. Δρομολογήσαμε την αντικατάσταση των λαμπτήρων. Ο δημοτικός φωτισμός είναι γενικά ένα πρόβλημα, το έχω ξαναπεί πολλές φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο, δύσκολο να αντιμετωπίσουμε. Προσωπικά δεν είμαι ευχαριστημένος από τον ηλεκτροφωτισμό στο Δήμο μας, παρόλο που γίνονται μεγάλες προσπάθειες, παρόλο που ανταποκρινόμαστε στα αιτήματα. Ωστόσο, τα δίκτυα είναι παλιά, ο εξοπλισμός είναι παλιός, δημιουργούνται συνεχόμενα προβλήματα. Κάνουμε τις απαραίτητες συμβάσεις, έχουμε τον κόσμο που δουλεύει, δεν είμαστε ευχαριστημένοι 100%. Προχωράμε σε μια μελέτη αντικατάσταση των λαμπτήρων με LED φωτισμό, το οποίο θα εξυγχρονίσει το δίκτυο. Εγκρίναμε από το Δημοτικό Συμβούλιο την ένταξη του Δήμου στο Σύμφωνο των Δημάρχων, το οποίο είναι ένας θεσμός ευρωπαϊκός για αυτούς που θα πούνε πρώτη φορά, όσο έχει να κάνει με την εκπομπή των ρήπων και την ενεργειακή διαχείριση, ας το πούμε, του Δήμου. Προβλέφθηκε κονδύλιο στον προϋπολογισμό και θα αναφερθεί πολύ σύντομα μέσα στη διαδικασία ανάθεσης του Σχεδίου Διαχείρισης Αηφόρου Ενέργειας, το ΣΔΑΕ δηλαδή, το οποίο είναι μια καταγραφή όλων των ενεργοβόνων συστημάτων που υπάρχουν στο Δήμο, ξεκινώντας από ηλεκτρολογικές, μηχανολογικές εγκαταστάσεις, καυστήρες, σε όλα τα δημοτικά κτίρια, σε όλα τα σχολεία, επεκτείνεται σε οχήματα, καταγράφει τα χιλιόμετρα των οχημάτων, τις εκπομπές των ρήπων, κάνει στο τέλος μια ιεράρχηση, ποια είναι τα πιο ενεργοβόρα, και δίνει ένα στόχο και ένα προγραμματισμό, ποιες θα είναι οι επενδύσεις που θα γίνουν στην ενέργεια όσον αφορά τη διαχείριση της ενέργειας από το Δήμο. Και ποιες πρέπει να είναι αυτές, ώστε την επόμενη προγραμματική περίοδο να κατευθυνθούν και απαραίτητες προτάσεις. Στον νευραλγικό τομέα της ίδρυυσης έγινε αρκετή δουλειά, θα σας το πει και ο τομέας σύμβουλος κ. Σάββελης. Ήταν η πρώτη προτεραιότητα για μας η ίδρυυση. Η πρώτη κίνηση που κάναμε ήταν ιδρύθηκε εκτελές γραφείο ίδρυυσης αποκέντευσης και ορίστηκε και ο εκτεταμένος σύμβουλος που θα ασχολείται αποκλειστικά και μόνο με την ίδρυυση. Οι σχολικές επιτροπές που έχουμε πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης λειτουργήσαν άριστα, θα σας τα πούμε και οι αρμόδιοι. Στα τεχνικά θέματα. Καταρτήσαμε το 2015 το τεχνικό μας πρόγραμμα, το οποίο ήταν πάνω σε τρεις κατευθύνσεις, σε τρεις άξονες. Ο πρώτος άξονας, ο πιο σημαντικός, είναι ο προγραμματισμός και η ορίμαση των έργων. Διανύσαμε μια περίοδο στην οποία έκλεινε η προηγούμενη προγραμματική περίοδος του ΕΣΠΑ του 2007-2013 και μαζί με το ΕΣΠΑ συμπαρασσόμενα και όλα τα τομεακά προγράμματα κλείσανε στο τέλος του έτους. Ήταν η περίοδος στην οποία διαχειρίζεσαι αυτά που υπάρχουν, αλλά σχεδιάζεις, μελετάς και προσπαθείς να οριμάσεις καινούργιες τις μελέτες και τα έργα τα οποία θα προκύψουν από την καινούργια προγραμματική περίοδο.
Από το Δήμο μας, από τις υπηρεσίες του Δήμου, να αναφέρω ότι συντάχθηκαν 73 μελέτες, οι οποίες αφορούν ως επιτοπλίστων την κάλυψη των αναγκών στο Δήμο μας, αλλά γίνεται μεγάλη προσπάθεια, σπαταλάμε και χρήματα, στην ανάθεση μελετών σε εξωτερικούς συνεργάτες, σε εξειδικευμένα γραφεία, γιατί είναι ειδικές μελέτες, όπου να καλύψουμε τις μεγαλύτερες ανάγκες. Άρα, μεγάλο έργο, να ξέρετε, και τα έργα στο Δήμο θα προκύψουν μόνο εφόσον υπάρχουν μελέτες όριμες, με όλες τις συγκρίσεις, γιατί από το να σχεδιάσεις ένα έργο μέχρι να φτάσεις στο τελικό στάδιο, το οποίο είναι η χρηματοδότηση και η εξασφάλιση των χρημάτων για την εκτέλεση του έργου, περνάει ένας μακρύς χρόνος. Καταρχήν το σχεδιασμό του δικό σου, στη σύνταξη της μελέτης, την ορίμανση. Λέγοντας ορίμανση, εννοούμε τις συγκρίσεις που πρέπει να πάρεις από ένα δεδαλώδες σύστημα, το οποίο έχει να κάνει με περιβαλλοντικές δεσμεύσεις, με εγκρίσεις διαχείρισης δάτων, αρχαιολογίες, δασαρχεία κτλ. Όλοι τα καταλαβαίνετε, όλοι τα ξέρετε. Είναι μια περίοδος, ακόμη τη διανύουμε αυτή την περίοδο, γιατί δεν έχει ακόμα ξεκινήσει. Είναι τα πρώτα βήματα μάλλον που κάνει η καινούργια προγραμματική περίοδο και βέβαια και δηλώνουμε παρόν. Στο δεύτερο άξονα ήταν η εκτέλεση των έργων οδοποιίας, οι οποίες έγιναν στους επιτοπλίστων με δικά μας μηχανήματα. Έχουμε εξοπλισμό μηχανημάτων έργων, τον οποίο τους συντηρούμε άριστα. Υπάρχει το στελεχειακό δυναμικό, υπάρχουν οι χειριστές και οι οδηγοί. Και εδώ θέλω να τονίσω ότι έχει γίνει πάρα πολλή δουλειά στον τομέα αυτό. Προτιμούμε να λειτουργούμε πρώτα απ' όλα με τις δικά μας μέσα. Από εκεί και πέρα, όταν δεν φτάνει και οι απαιτήσεις είναι μεγαλύτερες, προχωράμε σε αναθέσεις, σε μικρά έργα, τα οποία να καλύψουν τις ανάγκες της αγροτικής και της δημοτικής οτροπίας. Εκτιμώ ότι είμαστε σε ένα πάρα πολύ καλό στάδιο. Και βέβαια υπάρχουν πολλές ανάγκες όσον αφορά την αγροτική οτροπία, οι οποίες πρέπει να καλυφθούν. Φτιάχνουμε κάποιες μελέτες οτροπίας, δύο τον αριθμό, έχουμε ξεσχολήσει κάποιους που υπήρχαν στο Δημαρχείο, τις κάνουμε επικαιροποίηση, παίρνουμε και τις εγκρίσεις, όποτε χρειαστεί, όποτε υπάρχει ευκαιρία, να μπορέσουμε να έχουμε χρηματοδότηση. Το τρίτος άξονας είναι η συντήρηση των υφιστάμενων υποδομών, εννοώντας τις κτηριακές εγκαταστάσεις μας, τα σχολεία μας, στα οποία θα δείτε και στη συνέχεια ότι έχει γίνει αυτή τη δουλειά. Όσον αφορά μια συμπαθή ομάδα, ας το πω ομάδα, τα άτομα της τρίτης ηλικίας, προχωρημένης ηλικίας, ο Δήμος στάθηκε πάρα πολύ κοντά. Μέσα από τα καφέ, το οποίο λειτουργούν το κτίριο του Δήμου, και βέβαια με την δική τους οργανωτική διάρθρωση που έχουν, με τη βοήθεια του νομικού προσώπου, έγινε πολύ σημαντική δουλειά. Μπορεί να μην συμμετέχουμε πολύ, αλλά βλέπουμε ότι είναι ένας χώρος, κάποιες δράσεις, οι οποίες έχουν τη δική τους αξία για τους ανθρώπους της τρίτης ηλικίας. Επιγραμματικά, θα ήθελα τώρα να σταθώ σε πολύ σημαντικές παρεμβάσεις οι οποίες έγιναν. Πρώτον, για την ίδρυση και την αποχέτευση. Έγινε πολλή δουλειά. Ήταν πρώτη προτεραιότητα. Είχαμε διαπιστώσει ότι υπήρχαν αντιλοστάσια δεξαμενές κοινής σύρρησης, οι οποίες δεν ήταν σε καλή κατάσταση. Δίκτυα τα οποία ακόμη και σήμερα είναι βουλωμένα με άλατα, είναι παλιά δίκτυα τα οποία χρειάζονται αλλαγή. Αντιλοστάσια με παλαιωμένο εξοπλισμό, το οποίο η συντήρησή τους ήταν δύσκολη. Περάσαμε το 2014 ένα δύσκολο καλοκαίρι, που θυμάστε όλοι. Οφείλουμε φέτος, το 2015 μάλλον, οφείλουμε φέτος να προετοιμαστούμε. Το 2016 να είναι μια καλύτερη περίοδο όσον αφορά την ίδρυυση. Και προχωρώντας και στην αποχέτευση, θα πω ότι έγιναν σημαντικά βήματα στη συντήρηση και των αντιλοστασίων της αποχέτευσης όσον αφορά τη Φιλικιάδα και του βιολογικού καθαρισμού, ο οποίος λειτουργεί σε ένα μεγάλο ποσοστό του, δεν έχει φτάσει ακόμη το 17%. Εκτιμώ ότι μέχρι το καλοκαίρι θα είναι το 100% της άριστης λειτουργίας του βιολογικού καθαρισμού. Υπάρχει μια προσπάθεια από το Δήμο με συνεχή ενημέρωση οι δημότες να συνδέονται με το δίκτυο της αποχέτευσης, όπως είναι γνωστό, δεν είναι συνδεδεμένοι όλοι. Αρκετοί έχουν έρθει
δεν έχω να σας πω με νούμερα, αλλά θα το πούμε στη συνέχεια, έχουν συνδεθεί στην αποχέτευση. Για να έρθει ο κόσμος να συνδεθεί στην αποχέτευση και να γίνεται σωστή η παροχέτευση των ακαθάριστων υδάτων, πρέπει ο μηχανολογικός εξοπλισμός και ο οικολογικός να είναι αυτός που πρέπει, και έπειτα θα ακολουθήσει ο κόσμος αυτό που πρέπει να κάνει, βέβαια με το ειστέρημά του και με τις εξυπηρετήσεις τις οποίες έχει ο Δήμος όσον αφορά τις φάγες, τις ρυθμίσεις και την διευκόλυνση την καταβολή των τελών. Σημαντικές δράσεις ήταν η διοργάνωση εμποροπανήγυρης. Διοργανώσαμε 2 εμποροπανήγυρες τον Οκτώβριο ως γνωστόν, οι οποίες έγιναν από το Δήμο. Ξέρετε όλοι ότι η διαδικασία ήταν αυτή που έπρεπε και η διοργάνωση ήταν μέσα από τις υπηρεσίες του Δήμου. Τα αποτελέσματα έχουν δημοσιοποιηθεί και στο Δημοτικό Συμβούλιο. Όλοι γνωρίζουν ποια είναι τα έσοδα είναι για εμποροπανήγυρες. Τα χρήματα αυτά υπάρχουν και θα γυρίσουν ανταποδοτικά για την πόλη της Φιλικιάδας. Είναι μια δράση που έχει γίνει στη Φιλικιάδα, παραδοσιακή, και οφείλουμε τα ωφέλη να πέφτουν πρώτα απ' όλα στην πόλη. Όσον αφορά για τη Φιλικιάδα, οι παρεμβάσεις οι οποίες έγιναν δεν ήταν αυτές οι οποίες αναμενόταν, συνειδητά δεν ήταν. Η άποψή μας είναι ότι όποιες παρεμβάσεις γίνονται στην λειτουργία της πόλης πρέπει να είναι συντεταγμένες και να είναι βάση ενός σχεδίου και μιας μελέτης. Έχουμε αναθέσει μια μελέτη η οποία έχει να κάνει με την αισθητική αναβάθμιση της πόλης της Φιλικιάδας. Παραδόθηκε πριν λίγες μέρες. Πολύ σύντομα θα βγει στη διαβούλευση, θα τη συζητήσουμε, θα την εγκρίνουμε από το Δημοτικό Συμβούλιο με όποιες διαφωνίες, με όποιες παρατηρήσεις έχουν και οι φορείς και όλες οι δημοτικές ομάδες, και βάσει αυτού του σχεδίου θα πορευτούμε για τις παρεμβάσεις που πρέπει να κάνουμε στη Φιλικιάδα. Αφορά πλατείες, αφορά την κεντρική πλατεία, τους πεζόδρομους, τα πεζοδρόμια πώς πρέπει να είναι, σημεία ενδιαφέροντος τα οποία υπάρχουν στη Φιλικιάδα, η είσοδος της πόλης, κυκλοφοριακές ρυθμίσεις, όλα αυτά. Ήθελα να υπάρχει ένα πλάνο, να υπάρχει ένα σχέδιο δράσης, να το πω ένας οδικός χάρτης έργων και μελετών που πρέπει να γίνουν για τη Φιλικιάδα και μετά να ξεκινήσουμε. Να εξασφαλίσουμε κάποιους πόρους, γιατί όλες αυτές οι παρεμβάσεις, να ξέρετε, δεν είναι χρηματοδοτούμενες από κοινοτικά προγράμματα ή εθνικά προγράμματα. Μπορεί να γίνονται με λίγα χρήματα και να είναι από ιδίους πόρους. Να είναι από χρήματα δικά μας. Πώς είναι αυτά της εμποροπανήγυρης. Αξίζει να αναφέρω για την Παιδόπολη του Ζηρού και γενικά για τη Λίμνη. Ύστερα από ένα μακρύ διάλογο με το Υπουργείο Πρόνοιας, Εργασίας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης, ξέρετε όλοι ότι το Δεκέμβριο του 2014 έληξε το χρυσιδάνειο της Παιδόπολης, το οποίο εκμεταλλεύονταν η Περιφερειακή Ενότητα Πρέβεζας και εκτελούσε κάποια έργα συντήρησης των κτηρίων. Από τότε και εδώ έχουμε κάνει την αίτησή μας για παραχώρηση των εγκαταστάσεων από το Υπουργείο Εργασίας, χωρίς να έχουμε καμία ανταπόκριση. Έχω ταξιδέψει πάρα πολλές φορές στο Υπουργείο, έχω στείλει τα αιτήματά μου πολλές φορές, έχω κλείσει, έχω ζητήσει συναντήσεις, έχω συντάξει ένα σχέδιο αξιοποίησης. Δεν υπάρχει ακόμα καμία ανταπόκριση. Η Παιδόπολη ανήκει στο Υπουργείο Πρόνοιας και Εργασίας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης. Τι χρήσιμο έχουμε εμείς? Έχουμε τα σχολεία, έχουμε το κέντρο προεκπαιδευτικής εκπαίδευσης. Είμαστε εμείς που τα χρησιμοποιούμε, είμαστε εμείς που τα συντηρούμε. Θα τα έχουμε στα χαρτιά να προχωρήσουμε παρακάτω. Αυτά συμβαίνουν μόνο εδώ. Μόνο στην Ελλάδα. Παράλληλα για τη Λίμνη, και εδώ φαίνεται και η διαφορά, ας πούμε, αυτών των πραγμάτων, στη Λίμνη γίνονται δράσεις από εμάς. Καθαρίστηκε η Λίμνη στο πρόγραμμα μέσα από το διακρατικό που είχαμε το Λαρούτ. Καθαρίστηκε η παρόχθια περιοχή, συντηρήθηκε το μονοπάτι, μπήκαν τα παγκάκια, κάδι, συντηρούμε τους δρόμους, πινακίδες. Έχουμε σχεδιασμό και υλοποιούμε κάποιες δράσεις που θέλουμε να κάνουμε μέσα στη Λίμνη, με πλωτές εξέδρες, αλλά θέσουμε σήμερα και τα περιβαλλοντικά μας, κάνουμε και βυθομετρήσεις. Θέλω να πω, υπάρχει μια δραστηριότητα στη Λίμνη, θέλουμε να τα αξιοποιήσουμε, γιατί είμαστε μοναδικοί ιδιοκτήτες πέριξης της Λίμνης, άρα είμαστε αυτοί που μπορούμε να κάνουμε τις πλευράς της Λίμνης. Ωστόσο, η Παιδόπολη
ακόμα δεν έχει παρακολουθεί. Τι φταίει, ίσως να φταίμε κι εμείς. Ίσως να φταίει και ο τρόπος που προσεγγίζω εγώ το θέμα. Όπως και να έχει, κάτι πρέπει να αλλάξει. Για το στρατόπεδο, όλοι ξέρετε ότι είναι ένα φιλέτο του Δήμου μας. Παραχωρήθηκε, θεωρώ ότι είναι κτήμα του Δήμου, το στρατόπεδο. Παραχωρήθηκε για τη δημιουργία των εγκαταστάσεων του στρατοπέδου με τον όρο στην παραχώρηση ότι εφόσον εκλείψουν οι όροι της παραχώρησης επιστρέφει την ιδιοκτησία του Δήμου. Ωστόσο, αυτό το κράτος έκρινε ότι με βοηθολίβοντας, όπως χαρακτηρίζεται, δημόσια έκταση και παραχωρήθηκε, βρέθηκε μάλλον σαν ιδιοκτησία στο ελληνικό δημόσιο. Προσανατολίζουμε να γίνει μια αγωγή, ίσως θα έπρεπε να την είχαμε κάνει αγωγή πριν την αγωγή. Πίστευα ότι μπορώ να συνοηθώ με την δημόσια, με την κτηματική υπηρεσία και με το γραφείο Περιφερειακή Διεύθυνση Δημόσιας Περιουσίας. Το αποτέλεσμα είναι αυτό. Όπως και να έχει το στρατόπεδο θεωρείται κτήμα μας, εμείς ούτως ή άλλως το χρησιμοποιούμε, έχουμε μεταφέρει εγκαταστάσεις μας εκεί. Εκτιμώ ότι θα λυθεί το θέμα μέχρι το 2015. Εάν βέβαια προχωρήσουμε σε αγωγή, η οποία είναι το 2016, εάν βέβαια προχωρήσουμε σε αγωγή κατά του ελληνικού δημοσίου για να αλλάξει και εγγραφή στο κτηματολόγιο, τότε βέβαια μπορεί να πάρει και πολύ χρόνο. Για το γενικό πολεοδομικό, ένα μεγάλο θέμα που απασχόλησε τον πρώην Δήμο Φιλικιάδας, εγκρίθηκαν οι στρατηγικοί μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, οι ΣΠΕ που λέμε. Χωρίς να είμαστε υποχρεωμένοι, κάναμε και ένα Δημοτικό Συμβούλιο για τις νομοδοτήσεις, ώστε να επανέλθουν όλοι οι φορείς αυτοί που έχουν άποψη για το γενικό πολεοδομικό. Όσοι δεν είχαν καταθέσει